Κύριε Κακούσε, η ομάδα σας πέτυχε μια πολύ σημαντική νίκη, μια ανατροπή μάλιστα, απέναντι στην Κρυαβρύση. Μια δυνατή ομάδα σε ένα ντέρμπι το οποίο έγινε σήμερα. Ένα πολύ δυνατό παιχνίδι. Το σχόλιο το δικό σας για αυτό το μάτς. Ναι, εγώ αυτό που θέλω να πω, θέλω να δώσω συγχαρητήρια στους ποδοσφαιριστές μου πρώτο και δεν θα πω για το παιχνίδι. Ένα άλλο πράγμα θέλω να μιλήσω σήμερα. Είναι για τα συνεχόμενα παιχνίδια που παίζουν όλες οι ομάδες. Έτσι. Ξεκινήσαμε το Σάββατο, σήμερα είναι η δεύτερη αγωνιστική Τρίτη. Ενδέχεται σε τρεις μέρες ξανά έχουμε πάλι το Σάββατο παιχνίδι και ενδέχεται να γίνει και την άλλη Τρίτη το κύπελο. Εγώ αυτό που θέλω να πω ότι οι ποδοσφαιριστές είναι ερασιτέχνες και το λέω σήμερα που η ομάδα μου κέρδισε. Αλλά και να χάναμε πάλι το ίδιο πράγμα θα έλεγα. Σε 10 μέρες παίζουν 4 παιχνίδια. Αυτό πιστεύω πρέπει να το κοιτάξουν οι υπεύθυνοι της ΕΠΣΤ και κάτι πρέπει να γίνει. Γιατί όπως ξέρουμε ο τελικός του κυπέλου γίνεται Μάρτιο. Και μπορεί να γίνουν τα παιχνίδια αργότερα. Αυτό είναι καταπώνηση σε όλες τις ομάδες. Και αυτό πρέπει να το κοιτάξουν. Αυτό θέλω να πω. Δεν θέλω να σχολιάσω για το παιχνίδι. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια στους ποδοσφαιριστές μου. Συνεχίζουμε. Παίξαμε με ένα πολύ δυνατό αντίπαλο. Ήμασταν σε κάποιες φάσεις τυχεροί εμείς. Καταφέραμε και κερδίσαμε. Και ένα σχόλιο για το παιχνίδι τώρα με τη Φίκη που ακολουθεί. Εμείς κοιτάμε κάθε παιχνίδι ξεχωριστά. Είναι ένα παιχνίδι εκτός έδρας όπως τα άλλα. Είναι δύσκολο παιχνίδι. Θα πάμε να παίξουμε το ποδόσφαιρό μας. Εμείς χαιρόμαστε το ποδόσφαιρο. Αυτό είναι ο στόχος μας. Είναι να εδραιωθούμε στην κατηγορία και να παίζουμε καλό ποδόσφαιρο. Αυτό.